Γεια σας, σήμερα θα κάνουμε unboxing σε ένα αεροβόλο, ξεκινάμε. Γεια σας, έχουμε το KP Pavla 03 από τη KG Works. Έχει 270 fps μαζί με το αέριο κάπου στα 300. Εδώ βλέπουμε το manual. Εδώ το manual που μας δείχνει πόσες μπύλες να βάζουμε ή πώς κλειδώνει και όλα αυτά. Εδώ πώς να ανοίγουμε το όπλο, να το λύνουμε και να το ξαναφτιάχνουμε. Εδώ διάφορα όπλα. Εμάς από εδώ μας άρεσε το δικό μου, αυτό που πήραμε και αυτό. Εδώ είναι το όπλο. Εδώ βλέπουμε μπύλες. Ορίστε το όπλο. Να, οι μπύλες του. Ωραία. Το όπλο εδώ. Εδώ είναι το safe για τη σκανδάλη και ξεκλειδώνουμε. Εδώ βλέπουμε στην κάνη είναι χρυσό. Η σκανδάλη. Εδώ όταν το πιέζουμε βγαίνει. Εδώ όταν το πλύζουμε και μένει πίσω αυτό. Το πατάμε μπροστά. Εδώ βλέπουμε το γεμιστήρα. Άμα έχουμε αέριο και πατήσουμε αυτό θα βγει το αέριο. Πολύ ωραίος γεμιστήρας. Ναι, εδώ μας δείχνει τις μπύλες πώς μπορούμε να πάρουμε. 5-6 λέει, μέχρι 32. Παίρνει 32 το δείτε, το πιέσουμε. Να, άμα πάει, το κάνουμε έτσι και μείνει έτσι, άμα πατήσουμε αυτό θα μείνει έτσι. Λοιπόν, εδώ έχουμε το αέριο που πήραμε μόλις χθες το πήραμε με το αεροβόλο, ναι, σε 10 ευρώ. Είναι του Greece Gas για το αεροβόλο μας. Το αεροβόλο το πήραμε στα 110 ευρώ. Πήραμε και μπύλες, αλλά δεν χρειάζεται να σας δείξω τις μπύλες. Αυτά. Γεια σας.